Λοιπόν, όταν το ξεκινήσαμε το προφιτερόλ δεν μπορούσαμε να φανταστούμε το σουξέ που θα έκανε στη συνέχεια. Και γενικά όλη αυτή η ιστορία που έχει γίνει με το προφιτερόλ, που έχει γίνει τόσο γνωστό στην πόλη, και όποιος λέει προφιτερόλ λέει Αλεξούδας, έγινε τελείως από μόνο του. Εμείς δεν κάναμε κάτι γι' αυτό. Και πλέον όταν περπατάμε έξω και με ρωτήσουν το όνομά μου από Αλεξούδας, θα πούνε με την οικογένεια το προφιτερόλ. Σε όποιον θα πω το όνομά μου θα μου πει με τα ωραία προφιτερόλ. Τι το κάνει ιδιαίτερο? Η αγνότητα των υλικών είναι αυτό που κάνει το προφιτερόλ μας να ξεχωρίζει. Η ποιότητα είναι ίδια εδώ και 40 χρόνια. Τα μυστικά για το προφιτερόλ. Τα μυστικά είναι πολλά, αλλά αυτά που μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή είναι δύο από τα βασικά μυστικά. Η ποιότητα των πρώτων υλών που έχουμε και η αγνότητα. Προφιτερόλ ξέρω να κάνω από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. Μπορεί και να γεννήθηκα έτσι. Δεν είμαι σίγουρη ακόμη. Η πρώτη μου επαφή εμένα έγινε πιο μετά από τις αδερφές μου, γιατί είμαι και ο μικρότερος. Και ουσιαστικά ο πατέρας μας βάφτισε με προφιτερόλ. Έτσι το γνωρίσαμε. Επειδή είδαμε ότι ο κόσμος το αγάπησε πάρα πολύ, τα τελευταία 2 χρόνια το εξελίξαμε κι εμείς. Βγάλαμε κάποιες καινούργιες γεύσεις, το βγάλαμε γάλακτος, φράουλα, κάστανο και μπανάνα. Είμαστε οι πρώτοι που κάναμε τις νέες γεύσεις, το προχωρήσαμε λίγο παραπέρα και η αλήθεια είναι πως έχουν κλέψει και αυτά τις εντυπώσεις. Και έτσι πλέον από εκεί και πέρα καθιερώθηκε το προφιτερόλ της πόλης μας. Το προφιτερόλ της πόλης μας.